Εντάξει, και μιλάμε για τον εκκλησιασμό και θέλω κάθε άτομο να μπορεί να διακρίνει μεταξύ του κοσμικού, ψεύτικου, χριστιανικού θρησκευτικού συστήματος και των αληθινών παιδιών του Θεού. Δεν είμαστε όλοι παιδιά του Θεού και πρέπει να το καταλάβετε αυτό. Υπάρχει διαφορά ανάμεσα σε ένα πρόβατο και ένα κατσίκι. Υπάρχει διαφορά ανάμεσα σε μία φρόνιμη παρθένο και μία μωρή παρθένο. Υπάρχει μια τεράστια διαφορά και σήμερα σε αυτή την χρονική περίοδο που διανύουμε τώρα, οι άνθρωποι φαίνεται να μην μπορούν να το διακρίνουν καθόλου και έτσι έχουν παγιδευτεί. Λοιπόν, αφήστε με να το εξηγήσω αυτό. Η ψεύτικη εκκλησία είναι μια παγίδα. Και πώς ξέρεις αν εμπλέκεσαι σε μια ψεύτικη εκκλησία? Λοιπόν, ας μπούμε στο θέμα. Η βίβλος σας είπε, ή ας πούμε ο Ιησούς σας είπε ξεκάθαρα, ότι όποιος αμαρτάνει είναι δούλος της αμαρτίας και ο δούλος δεν μένει στον οίκο για πάντα. Εντάξει, είπε ότι ο Υιός μένει για πάντα. Επομένως, αν ο Υιός σας ελευθερώσει, θα είστε πραγματικά ελεύθεροι. Το θέμα είναι η αμαρτία. Ένα άτομο που έχει σωθεί πραγματικά έχει καθαριστεί από κάθε αμαρτία. Δεν αμαρτάνει πια. Και από εκείνη την ημέρα και μετά θα ζουν τη ζωή τους σύμφωνα με τον Θεό. Θα ζουν για να υπηρετούν τον Θεό και να υπηρετούν ο ένας τον άλλον. Αυτοί είναι οι Άγιοι. Είναι καλεσμένοι έξω από αυτόν τον κόσμο, εντάξει, και ασχολούνται με το έργο του Πατέρα τους. Ο εκκλησιασμός δεν είναι αυτό. Ο εκκλησιασμός είναι πολλά διαφορετικά είδη μεταβλητών, πολλά διαφορετικά είδη εκκλησιαστικών πραγμάτων, αλλά βασικά έχει καταλήξει στο σημείο που είμαστε τώρα, όπου αντικαθιστά την πορεία της ζωής σου που έχεις δώσει στον Ιησού Χριστό για να ελευθερωθείς από την αμαρτία και να ασχολείσαι με το έργο του Πατέρα σου κάθε μέρα για πάντα, μέχρι να σε καλέσει κοντά του με μουσική και τραγούδια και ακρόαση της βίβλου, αλλά κανείς δεν το κάνει πραγματικά. Όλοι, ξέρετε, λένε ο ένας στον άλλον ότι ακόμα αμαρτάνουν, ότι όλοι ακόμα αμαρτάνουν και όλοι αμαρτάνουν και ο Ιησούς καταλαβαίνει και τέτοια πράγματα. Επομένως, δεν έχει σημασία ποια εκδοχή είναι ολόκληρη η κατάσταση λανθασμένη. Δεν είπε ο Ιησούς ότι λίγη ζύμη φουσκώνει όλο το ζυμάρι.